Μάθε, παιδί μου, γράμματα, γιατί δεν θα μπορέσει να γίνει ούτε τσομπάνος. Έτσι. Και για να πάμε στο διατάφτα, το θέμα των βοσκοτόπων για τη χώρα μας δυστυχώς έχει εξελιχθεί σε ένα σύγχρονο γόρδιο δεσμό. Κακά τα ψέματα. Όλες οι δυσκολίες πληρωμής των ενισχύσεων στους κτηνοτρόφους πηγάζουν από το βοσκότοπο που δέχεται να πληρώνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή βοσκοτόπους με ποώδη βλάστηση. Μόνο. Ως γνωστόν, η Ελλάδα είναι παγκόσμια δύναμη στη γηδοτροφία. Για όσους δεν το ξέρουν, είμαστε πρώτοι στα γίδια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τέταρτη παγκοσμίως. Τα γίδια που βόσκουν λοιπόν, κατά κύριο λόγο, στα δάση. Κανείς όμως μέχρι τώρα, και στα δάση και τα βουνά, αλλά ποτέ ως σήμερα, όσο όφηναν οι αρμόδιοι που πηγαινοέρχονται στις Βρυξέλλες, δεν υποστήριξαν κάτι τέτοιο. Για να μπουν και οι βοσκότοποι με θαμνώδη, φρυγανώδη και μεικτή βλάστηση. Δηλαδή μεικτή και πόδι και θαμνώδη βλάστηση. Με λίγα λόγια, η χώρα έχει αργήσει στο να γνωρίζει πλήρως ποιος και πού είναι ο βοσκότοπος που διαθέτει. Χώρισαν την Ελλάδα σε 3 περιφέρειες και μάλιστα βγάζουν και τη μοναδιαία αξία, π.χ. 43 ευρώ οι αρώτριες εκτάσεις, 50 ευρώ η δεντρόδης και 25 ευρώ ο βοσκότοπος, αναστρέμα, έτσι. Ως εδώ όλα καλά, αλλά δεν μας απαντάει κανείς στα πιο καυτά ερωτήματα. Πώς θα μετατραπούν τα ειδικά δικαιώματα σε εκτατικά, καθότι παρατηρείται το εξής οξύμορο. Ειδικά δικαιώματα που έχουμε σχεδόν όλοι οι γεωπρωτοτρόφοι και στο σύνολο το 90% των κτηνοτρόφων, που αξιοποιούν όντως το βοσκότοπο, έτσι, και φυσικά διαθέτουν βοσκότοπο, οι κτηνοτρόφοι που έχουν τα ζώα τους εσταβλισμένα, έπρεπε να συμβαίνει το αντίθετο. Δηλαδή να έχουν ειδικά δικαιώματα και να πληρώνονται την επιδότησή τους με οποιοδήποτε τρόπο τα εσταβλισμένα, και εγώ που αξιοποιώ το βοσκότοπο, ούτε υπερβόσκηση ούτε υπερβόσκηση, που τον διαθέτω το βοσκότοπο στο κάτω-κάτω, να μην έχω βοσκότοπο. Γι' αυτό και δεν έχουν πληρωθεί οι συνάδελφοι την εξισωτική του 2013 και ούτε του 2014 πιστεύω να πληρωθούν, παρότι εξαγγέλλεται μάλλον καθημερινά από τους υπουργούς πακτολός χρημάτων. Εμείς στα βιβλιάρια μας έχουμε δει και είναι ντροπή για την πολιτεία ανέτη 2014 να κάνουν κατάθεση σε βιβλιάριο κτηνοτρόφου 0,98 λεπτά, 23 ευρώ, 73 ευρώ και το ανώτερο 200 ευρώ. Άμα λέω ψέματα, ας με διαψεύσουν όλοι οι κτηνοτρόφοι. Έρχεται κατόπιν η Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης για έλεγχο. Ένα παράδειγμα αναφέρω. Σε έναν εγωπροβατοτρόφο και βρίσκει τα ζώα του, κανονικά στο βουνό, στο Σέρι π.χ., βρίσκει χαρτογραφημένο το μαντρί του, αλλά βοσκότοπο δεν έχει. Και σε αυτή την περίπτωση, στο συγκεκριμένο βοσκότοπο, βρίσκεται ο δήμαρχος δηλωμένος, σαν βοσκότοπο στο μαντρί το δικό μου. Έτσι, χαρτογραφημένο τα πάντα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτή την περίπτωση τι πρέπει να κάνει, κύριε? Είναι δυνατόν να μην ζητήσει εξηγήσεις για επιστροφή χρημάτων ή ακόμα, να μου το θυμηθείτε, να ζητήσει και άρση των πληρωμών, πάυση των πληρωμών? Δηλαδή είναι μερικά πράγματα παράλογα που δεν τα σκεφτόμαστε και υποστηρόμαστε τις συνέπειες. Τις συνέπειες δεν θα τις υποστεί το κράτος, εμείς οι ίδιοι θα τις υποστούμε και τις έχουμε υποστεί ήδη κατά σειρά ετών. Αν υποθέσουμε ότι θα προσθεθούν οι φρυγανώδεις και θαμνώδεις εκτάσεις, το άλλο ερώτημα που έχουμε να κάνουμε, και φτάσουμε στο υποχρεωτικό νούμερο επιλέξιμων βοσκοτόπων 2.540.000 εκτάρια. Αν υποθέσουμε ότι το βασικό ποσό που διατίθεται για την κτηνοτροφία είναι 440 εκατομμύρια, το έχουν διαιρέσει με τον ίδιο επιλέξιμο βοσκότοπο 1.700.000 εκτάρια, έτσι βγαίνει κατά μέσο όρο 24,7 το στρέμμα για το βοσκότοπο ή 247 ανά εκτάριο. Ναι. Αν όμως μεγαλώσουν οι βοσκότοποι, όπως τους χρειαζόμαστε, με το συγκεκριμένο βοσκότοπο είμαστε το 90% χωρίς βοσκότοπο. Αν πάει στο 2.540 εκτάρια, κατεβαίνει και η μοναδιαία αξία του βοσκότοπου. Στο 17,32 είναι ένα στρέμμα. Ξέχωρα που αν προσθεθεί κι άλλους επιλέξιμους βοσκότοπους, που σίγουρα θα χρειαστούμε, θα κατεβεί στα 11 με 12 ευρώ το στρέμμα. Άρα κάπου μας λένε ψέματα ή κάπου θέλουν να κρύψουν την αλήθεια. Συν της άλλης, το Υπουργείο σκέφτεται τη μείωση του δικαιώματος αναζωική μονάδα. Δηλαδή, σήμερα μας λένε ότι μια ζωική μονάδα ένα εκτάριο. Ωραία, 247 ευρώ η ζωική μονάδα, ή το ένα μοσχάρι, ή τα 6,66 εγωπρόβατα. Αν όμως μειωθεί, όπως λένε, αν η ζωική μονάδα και πάει μια μισή ζωική μονάδα ένα εκτάριο, καταλαβαίνετε όλοι ότι το 11 ευρώ θα γίνει τίποτα απολύτως. Ένα μηδέν στο πηλίκο. Όσον αφορά τέλος τώρα που ο ΠΚΕΦΕ πετάει το παλάκι στους Δήμους για να μοιράσει βοσκότοπο με τη δική τους τεχνική λύση που προτείνουν, δεν γνωρίζουν
ενόχλητους και κατά βάση δημόσιο αγαθό έχουν όλοι ίση πρόσβαση σε αυτόν? Πώς λοιπόν μπορεί ένας δήμαρχος να μπει στη διαδικασία διανομής του δημοτικού βοσκοτόπου? Έχω και πάρα πολλά άλλα να σας πω, αλλά θα ήταν καλύτερο να ακούσουμε τους ομιλητές. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι από όλους σας.